Ξενιτιατό, φαρμακής, πολύ πινιατό, συγκαρδία με ποτινάτη ξινιατό. The Pontian Society of Southeastern Argonautas present their 4th annual Pontian Greek Music Night, Saturday, November 5th. Doors open at 7 p.m. at the Holy Trinity Greek Orthodox Church, 600 East Boulevard in Charlotte, North Carolina. Ο Ποντιακός Σύλλογος της Νότιο-Ανατολικής Αμερικής Αργοναύτες παρουσιάζουν την 4η ετήσια βραδιά με ποντιακή και ελληνική μουσική. Το Σάββατο 5 Νοεμβρίου στο Holy Trinity Greek Orthodox Church, 600 East Boulevard, Charlotte, North Carolina. Για εισιτήρια επικοινωνήστε με το Σπύρο 336-406-7669, την Όπη 704-771-3789 ή τον Κώστα 803-416-2846. Η μουσική πλαισιώνεται από τους καλλιτέχνες Δημήτρη Στεφανίδη στη λύρα, τον Μαρίνο στα πλήκτρα, τον Πέτρο Ταρασίδη στον ταούλι και τον Πασχάλη Πασχαλίδη στο μπουζούκι. Επίσης, το χορευτικό του Συλλόγου Φίνικας του Cleveland, Ohio θα παρουσιάσει ποντιακούς χορούς. 4th Annual Pontian Greek Music Night at the Pontian Society of the Southeastern Argonautas.